Το Θάλασσα Restaurant στεγάζεται στην ανακαινισμένη ιστορική αποθήκη ελληνικών προϊόντων στην Τραϊμπέκα. Ο μοντέρνος χώρος, το άψογο σέρβις και το εκλεκτό μεσογειακό μενού μας έχουν χαρίσει 3 αστέρια από το Zagat. Με βιολογικές πρώτες ύλες και ψαρικά που εισάγουμε από την Ελλάδα, τη Μεσόγειο αλλά και τη Χαβάη, ο σεφ του Θάλασσα δημιουργεί τα πιο υγιεινά πιάτα υψηλών προδιαγραφών. Συνοδεύουμε το μενού μας με την πιο εκτενή και αποκλειστική συλλογή ελληνικών κρασιών στην πόλη, για την οποία τιμηθήκαμε με το Wine Spectator Award of Excellence. Η κάβα μας διαθέτει διεθνή κρασιά με προέλευση τη Γαλλία, την Αμερική και άλλες χώρες, προσφέροντας πάνω από 1000 ετικέτες. Στο Θάλασσα μπορούμε να φιλοξενήσουμε ως και 200 άτομα, καθώς ο χώρος προσφέρεται για ιδιωτική χρήση όπως δεξιώσεις γάμων, εταιρικές εκδηλώσεις και οικογενειακούς εορτασμούς. Σας προσκαλούμε να βιώσετε κι εσείς την εμπειρία του Θάλασσα, μετατρέποντας το δείπνο σας σε μια ξέχαστη εμπειρία γεύσης και αισθητικής.